Επωφεληθείτε και εσείς από προνομιακά προγράμματα και υπηρεσίες ενέργειας για το σπίτι ή την επιχείρησή σας σε πολύ χαμηλές τιμές. Καλέστε στο 18128 για να βρούμε μαζί αυτό που ταιριάζει στις ανάγκες σας. Elpedison. Και στους πρωταγωνιστές είμαστε δίπλα σας με όλη μας την ενέργεια. Καλησπέρα, καλησπέρα. Και τώρα που βλέπω την αυλαία να πέφτει, φίλοι μου, θα το πω καθαρά. Έχω ζήσει μια ζωή γεμάτη. Ταξίδεψα σε κάθε μεγάλο δρόμο και το έκανα με τον δικό μου τρόπο. Αγάπησα, γέλασα και έκλαψα. Τι είναι ο άντρας, τι του πρέπει, αν όχι να λέει αυτά που πράγματι αισθάνεται και όχι να παρακαλεί γονατιστός. Ο απολογισμός δείχνει ότι υπέφερα, αλλά και αυτό το έκανα με τον δικό μου τρόπο. Είναι στίχη, σκόρπιχη στίχη μιας από τις μεγαλύτερες επιτυχίες όλων των εποχών. Το My Way που έγραψε ο Πολάνκα το 1969. I did it my way. Ο δικός μας πρωταγωνιστής το 69 ήταν 27 χρονών και ακολούθησε πιστά τον χιλιοτραγουδισμένο στίχο. Το έκανα με το δικό μου τρόπο. Αγαπήθηκε αλλά και πολεμήθηκε. Και σήμερα, στα 78 του χρόνια, είναι όρθιος και όχι γονατιστός. Και συνεχίζει να βγάζει τη γλώσσα σε ό,τι δεν γουστάρει. Το σκουλαρίκι για την δική μας τη ράτσα, εγώ είμαι βλάχος, έτσι. Να. Είναι φυλαχτό. Ο μπαμπάς μου είχε μέχρι 16 χρονών είχε σκουλαρίκι. Εγώ έβαλα το σκουλαρίκι όταν γεννήθηκε η πρώτη γονή μου. Τα μη με ματιάζουν. Τώρα τα τατουάζ ήταν μια περίοδου την οποία είχα διάφορες κακοτοπιές. Και, εν πάση περιπτώσει, είναι συναισθηματικά τα τατουάζ μου. Η γυναίκα μου είχε καρκίνο, πέθανε από καρκίνο. Όταν είχε διάφορους φόβους, εγώ έψαχνα να βρω χασίση γιατί της έδινα χασίση. Τους κόλλησε το μάτι του φορέα που τάρισε κόκκινη κάλτσα. Η κόκκινη κάλτσα ήταν τεράστια μόδα στη Γαλλία. Και αλκοολικός θα ήμουνα, και αλυτάμπορας θα ήμουνα. Και καλός επιχειρηματίας ήμουν, όλα τα ίδια θα κάνω. Δεν θα τα λέω. Καλά, Σταύρο. Θέλεις να σε αφήσω και να με πάρεις εσύ αργότερα? Ο δικός, όχι. Τώρα με βολεύει πολύ. Λέω, μπορείς εσύ να κάνεις κανένα μπανάκι, τίποτα τέτοιο? Όχι ρε, τι είναι. Στο γραφείο είμαι τώρα. Α, στο γραφείο είσαι ακόμα? Στο γραφείο είμαι, ναι. Έχει πάρτι ο μικρός στο σπίτι, ναι, της Μαρίας. Έχει γενέθλια. Και είναι κόλαση. Μετά έρχεται στο γραφείο, είναι ήσυχα, είναι άνετα, μια χαρά. Πώς είσαι? Πώς γίνεται? Πώς είσαι, λέω? Συνέρχομαι από την πνευμονία. Είχα μια πνευμονία, μου γάμισε τα πρέκια. Ναι. Με που προέκυψε την καθαρά Δευτέρα. Με πυρετούς, με αντιβιώσεις, με μέδια σου. Από τότε? Και, από τότε. Και σήμερα πήγα και έκανα εξετάσεις πάλι στο νοσοκομείο το πρωί. Είμαι καλά. Απλώς η αδυναμία και η ατονία που έχω θα θέλει καιρό να περάσει. Ακούω ότι ανάβει τσιγάρο. Όχι, ψέματα λες. Τι? Ψέματα λες. Κάτσε ρε Γιάννη. Με τα τσιγάρα πήγε στο γιατρό? Όχι, όχι ρε. Το τσιγάρο έκαμε σου κανένα δυο, έκαμε σου πάρα πάνω. Ήταν προγραμματισμένη εξέταση. Και όλα, έκανα μαγνητική, έκανα εγκεφαλογράφημα, έκανα μυογράφημα, ξέρω πώς τα λένε. Μια χαρά όλα. Ο πατέρας πόσο χρόνο πέθανε? Ο πατέρας μου πέθανε 81. Η μάνα μου πέθανε 92, αλλά έτσι για να πάει σε ένα σκηνικό, η γιαγιά μου πέθανε 102. Ναι. Έχω περιθώριο δηλαδή ακόμα. Έχεις άλλα 30 χρόνια δηλαδή. Ναι. Υπολόγισα όμως και το άλλο, το ότι εκτός από τις διάφορες ταλαιπωρίες, γράψε αλκοόλ, γράψε τσιγάρα, γράψε κακή ζωή. Είμαι και 78 χρονών, Σταύρο. Κακή ζωή δεν υπάρχει πια. Τώρα δεν υπάρχει φυσικά, αλλά η κακή ζωή έχει αφήσει τραύματα. Πάντως είναι απορίας άξιο. Στο λέω συνεχώς όταν σε βλέπω. Τα έχεις βάλει με όλα τα θεριά. Έχεις κόψει το αλκοόλ που είχες φτάσει να πίνεις ακόμα και κολόνιες. Και δεν μπορεί να κόψει το βρώμερο τσιγάρο. Θα το κόψω, πού θα πάει? 20 μέρες
δεν κάπνισα καθόλου. Και είδα τη διαφορά. Αναπνέω σαν άνθρωπο χωρί τσιγάρο. Ρε, 20 χρόνια μου λες ότι θα κόψω το τσιγάρο. Τι να κάνω, εσύ σταύρο. Δεν πειράζει, να άστα αυτό τώρα. Για πες, τι είναι αυτή η ιστορία για σήμερα. Αυτό είναι πολύ ωραίο, μαγνητοφωνό. Τα podcast είναι το νέο παιχνίδι στο ίντερνετ. Δηλαδή... Έχω ιδέα, γιατί εγώ ναι. από αυτά ίντερνετ και τέτοια σταύρο. Είμαι παντελώς άμορφος. Το ξέρω, εσύ δεν έχεις ούτε social media καθόλου. Όχι, δεν έχω. Δεν έχω, τα βαριέμαι. Ναι. Μια χαρά περνάω έτσι. Τι να θέλω, καλά. Καλά κάνεις. Αλλά ωραίο είναι να βρίσκουμε και καινούργια παιχνίδια. Εμείς οι νεότεροι. Το podcast είναι, το podcast είναι σκέψου ένα ηχητικό αρχείο, ναι. μόνο ήχος δηλαδή, που ανεβαίνει στις παγκόσμιες πλατφόρμες, σε εκεί που ακούει ο κόσμος μουσική. Να, κατάλαβα, ναι. Και κάποιος λέει, κάνω τζόκινγκ ας πούμε, α, να ακούσω τον Μπουτάρη, ή είμαι στο αεροπλάνο, έχω κατεβάσει το podcast του Μπουτάρη και το ακούω στη διάρκεια της πτήσης. Γιατί δεν χρειάζεται το podcast, επειδή είναι πολύ ελαφρύ αρχείο, το κατεβάζεις εύκολα στο κινητό σου και μετά το ακούς όποτε θέλεις. Χωρίς σύνδεση, χωρίς WiFi, δεν σου τρώει δεδομένα και πολλοίς κόσμος. Ναι, πολλοίς κόσμος στην Αμερική, στη Βόρεια Ευρώπη, αλλά πια και στην Ελλάδα, ακούει podcast όταν τρέχεις στο δρόμο, όταν γυμνάζεται. Στο αμάξι ακούνε πολύ podcast. Βέβαια, μην αποβλακώνεις. Ναι. Αυτό. Να μην ακούς μαλακίες από το ραδιόφωνο. Εγώ, ό,τι πεις. Εσύ ρωτάς και εγώ απαντάω, δηλαδή. Ναι, και καμιά φορά και το αντίστροφο, άμα θέλεις. Τη καραντίνα πού την έβγαλες, στη Θεσσαλονίκη ή στα κοντά στα χωράφια? Στη Θεσσαλονίκη και στο σπίτι, μέσα στο σπίτι. Μα ήμουνα χάλια. Μετά την πνευμονία ήμουνα χάλια. Τρομερή αδυναμία. Ευτυχώς έχεις γυναίκα που σε προσέχει πια. Αυτό είναι αλήθεια. Από την άλλη μεριά, σταύρο μου, αυτό που δεν υπολόγισα σωστά είναι τα παιδιά. Γιατί τα δικά σου παιδιά τα έχεις ξεχάσει εδώ και 50 χρόνια. Πόσο είναι τα παιδιά σου, ε? Μεγάλα. Ο Στέλιος γεννήθηκε το 65. Η εγγονή μου η μεγάλη είναι 22 χρονών. Ο πέρα για πατριά που λέμε. Και τα παιδιά της Μαρίας πόσο είναι? Το ένα είναι 9 και το άλλο είναι 15. Είναι στη γλύκα τους που λέμε. Πάντα έχεις το τρόπο σου πάντως με τις γυναίκες. Δεν αρέσει. Το ερεθιστικό είναι ότι ο Μπουτάρης που δεν υπακούει σε κανόνες και παραβιάζει τα ωριά. Λίγος πολύ έτσι είναι. Λίγος πολύ έτσι είναι. Το να παντρευτείς στην ηλικία μου μια γυναίκα 30 χρόνια, 30 χρόνια διαφορά, ούτε ο Πικάσο δεν τα καταφέρνω. Αυτή είναι 47 και εγώ είμαι 78. 30, όπως λένε. Τι έκανε στο σπίτι στην καραντίνα, πέρα τη ξάπλα? Έχουμε την ώρα της αποβλάκωσης από τις 10 μέχρι τις 1 το βράδυ. Θα δω οπωσδήποτε με τη γυναίκα μου. Τουλάχιστον 2 ταινίες. Και έχουμε και ένα καβγά. Εμένα δεν μου αρέσουν οι σειρές. Να βάλω ένα παιδάκι μου μια ταινία. Δεν την πρέπει να τελειώνει. Διάβασα πολύ την αλήθεια. Βιβλία διάφορα. Κυρίως διάβαζα ιστορικά, ιστορία. Δεν θα να καταλάβω η ελληνική επανάσταση. Ποιοι την ήθελαν, ποιοι δεν την ήθελαν, ποιοι τη σαμποτάρανε. Πώς έγινε αυτός ο εμφύλιος μεταξύ του 21 και του 27 πότε έγινε. Πώς το γαμίσα, το καποδίστηκα. Και διαβάζω και επίσης πολλά για το Ολοκαύτωμα. Διαβάζω και για την ιστορία των Εβραίων πριν από το Ολοκαύτωμα. Συνεχίζουν οι Εβραίοι, όσοι τέλος πάντων έχουν απομείνει στη Θεσσαλονίκη, να σε έχουν τιμή τους και καμάρι τους, ε. Με βλέπουν και στάζουν σαν τον αδελφιό του Μωυσή. Καλό θα σου πω. Και πόσοι μείναν να μπει, και 1500 είναι. Οι πιο πολλοί, όπως όλη η Ελλάδα. Μετακόμισα στην Αθήνα. Τούρκοι συνεχίζουν να έρχονται στη Θεσσαλονίκη. Καλά, τώρα θα μου πεις με το κορονοϊό ποιος να έρθει. Εκτός από τον κορονοϊό, ήδη από τον Σεπτέμβριο-Οκτώβριο μετά το καλοκαίρι έσπασαν οι Τούρκοι. Εγώ έχω και 2-3 φίλους Τούρκους που έχουν αγοράσει πράγματα εδώ πέρα. Γιατί τρέμουν με τον Ερντογάν. Πού μας πάει ο Πούστης? Εσύ ρωτάς και εγώ απαντάω. Δεν ήταν βέβαια η πρώτη φορά. Είμαστε στο 2006, Οκτώβριος, και ξεκινάμε με τον Μπουτάρη από τη Θεσσαλονίκη για το κτήμα στην Άουσα. Στο δρόμο για το κτήμα κάπνιζε συνεχώς. Από τις καταχρήσεις του παρελθόντος είναι το μόνο που του έχει μείνει. Τα χρυσογέρακα και οι αρκούδες του βορρά. Το κρασί είναι η ζωή του. Το ενόπνευμα κόντεψε να τον σκοτώσει. Η ζωή του θα μπορούσε να γίνει ταινία. Με τον ήρωα να γονατίζει. Να φτάνει στο πάτο, αλλά τελικά να επιστρέφει σοφός και δυνατός. Προχωρούσατε χρόνια στην άγρια πλευρά της ζωής. Ναι, νομίζω ότι πάντα ήμουνα στην κόψη του ξηραφιού. Μου άρεσε αυτό να είμαι στην άκρη του γκρεμού, σαν τα μουλάρια που περπατάνε και λες τώρα θα πέσει, ας πούμε.
Πόσα χρόνια αλκοολικός? Κάμποσα. Νομίζω ότι μια δεκαετία ήταν πολύ έντονη. Εύχομαι να μην την περάσει κανένας. Είναι πολύ άσχημη, πολύ δύσκολη ιστορία. Πάβεις να είσαι ο εαυτός σου. Όταν είσαι ξεμέθυστος, είτε όταν δεν είσαι υπό την επίρρεια, έχεις μια κατάθλιψη η οποία είναι πέρα από κάθε περιγραφή. Και εκεί πια βλέπεις αυτά που έκανες όταν ήσουν υπό την επίρρεια και που αναγνωρίζεις ότι αυτά δεν μπορώ να τα έκανα εγώ, δεν γίνεται να τα έκανα εγώ. Είναι πλήρης εξεφτύλα. Δηλαδή θυμάμαι πάρα πολύ καλά ότι τελειώναμε τις γευστικές δοκιμές. Δεν έπινα ποτέ έτσι κι αλλιώς, γιατί όταν κάνεις μια γευστική δοκιμή δεν το πίνεις ποτέ το κρασί. Και μετά πήγαινα και έπινα ουίσκι. Δεν ήθελα να πιω κρασί. Υπήρξαν μέρες που λέγατε ως εδώ, θα σταματήσω. Είχα προσπαθήσει μια φορά, όχι όμως με τον κανονικό τρόπο των ανήμων αλκοολικών, με τον τρόπο ότι ο Γιάννης δεν είναι καλά, τον πάμε σε μια κλινική, να τον βάλουμε μέσα, θα σταματήσει να πίνει. Όταν βγήκα από την κλινική μετά από 15 μέρες, χτύπησα κατευθείαν μπαρ. Χρειάζεται προφανώς να οριμάσεις και ο ίδιος να φτάσεις στον πάτο, όπως λέμε. Κάποτε μου είχατε πει ότι στις προσπάθειες να το κόψετε, διώχνατε το ποτό από το σπίτι και πίνατε ενόπνευμα μετά. Κολόνια έχω πει. Κολόνια έχω πει. Ότι έχω μείνει χωρίς αλκοόλ και έπεινα κολόνια. Διότι έπρεπε να έχω το ενόπνευμα στο αίμα μου για να μπορέσω να λειτουργήσω. Δεν γινόταν αλλιώς. Είστε 15 χρόνια καθαρός. 21 Φεβρουαρίου του 1991 ήπια το τελευταίο μου ουίσκι. Και είναι και ημερομηνία γενεθλίων. Δηλαδή, εμείς λέμε ότι η ημερομηνία που σταμάτησες να πίνεις και είσαι καθαρός από το εκεί και πέρα είναι η ημερομηνία γεννήσεως. Γιατί ξαναγεννιέσαι ουσιαστικά. Ανακαλύπτεις τον εαυτό που δεν ήξερε. Το 91 λοιπόν ο Μπουτάρης ξαναγεννήθηκε. Και ρίχτηκε με εφηβικό πάθος σε αυτά που πάντα αγαπούσε. Τις γυναίκες και το κρασί. Ας ξεκινήσουμε από τα εύκολα. Είναι καλή χρονιά η φετινή για το κρασί? Έτσι δείχνει. Είχαμε μετά με τις θερμοκρασίες της Φιλής, είχαμε και μια προημότητα, ας πούμε, σκάσαν τα φύλλα λίγο πιο νωρίς, εντάξει. Αλλά η χρονιά θα καθοριστεί από τώρα, από το τέλος Μαΐου και μετά. Θέλουμε λίγες βροχές, δεν θέλουμε πολλές βροχές. Θέλουμε βροχές τώρα στην αρχή, γιατί δεν είχαμε αρκετές. Ποια ελληνικά κρασιά είναι ασυναγωνιστά? Πολλά είναι πια. Κοίταξε, η Σαντορίνη έχει το κοκαλάκι της Νυχτερίδας. Δηλαδή έχει αυτή την ποικιλία, το σύρτικο, η οποία πια καλλιεργείται ουσιαστικά σε όλη την Ελλάδα. Η οποία όμως το κρασί που βγάζει το σύρτικο από τη Σαντορίνη έχει ένα μέταλλο, όπως λέμε. Έχει μια γεύση η οποία θυμίζει μέταλλο, η οποία είναι επανάληπτη. Πρώτα σύρτικο λοιπόν. Η Νάουσα είναι σούπερ. Η Νεμέα είναι σούπερ. Στην Κρήτη έχουμε πια ενδείξεις πολύ καλών κρασιών. Οι Δραμινοί, οι οποίοι κάνανε εκεί 3-4 ενοπλία, και αυτοί είναι σούπερ, αλλά δεν έχουν ελληνικές ποικιλίες. Τα Μίντο είναι από τις παραγνωρισμένες πολύ καλές περιοχές. Και στην Πελοπόννησο φυσικά έχουμε, εκτός από την Νεμέα, είναι η περιοχή του Ματρών. Και αν δεν τα μπερδεύανε με την κορυδιακή της Αβίδα, θα ήταν πολύ καλύτερα τα βράδια. Αλλά κάτω έχει τα κρασιά σου, του Καναλακόπουλου, του Παρπαρούσιου, τα εξαιρετικά. Ναι. Έχω τρεις προτάσεις εδώ και πολύ καιρό για να γράψω βιβλίο. Σκέφτομαι πραγματικά να γράψω ένα βιβλίο, το οποίο θα αφορά μόνο του κρασί ουσιαστικά. Εννοείς την εξάρτηση από το αλκοόλ ή το κρασί? Όχι, το κρασί. Το αλκοόλ από τίποτα. Τα έχεις πει όλα σε μένα από παλιά. Έκανα και αυτή την αναπόληση, ας πούμε. Που στέλνει σε 78 χρονών. Έκανες δουλειά, παντρεύτηκες, έκανες παιδιά, μεγάλωσες στην εταιρεία. Τα παιδιά τα ξεκίνησα εγώ. Έριξα μεγάλο βάρος στα κτήματα και στις επιλογές των κτημάτων. Κατήργησα την μοτοπία. Όταν πήγα εγώ στην εταιρεία της αρχής δεκαετίας του 60, βγάζαμε λίκερ, βγάζαμε βερμούδα. Αυτά όμως εγώ τα συγχαινόμουν. Είμαστε εμείς μέσα στο κρασί. Ό,τι γράφει μπουτάρι δεν είναι κρασί. Και για το ούζο που είχα μεγάλες αντιδράσεις από τον μπαμπά μου, είπα θα το κρατήσουμε έτσι. Και όταν πεθάνουν αυτοί που αγαπάνε το ούζο μπουτάρι, θα πεθάνει και αυτό μαζί. Εσύ αλκοολικός δεν έγινες από το κρασί? Όχι. Γιατί αυτό... Εγώ, για να καταλάβεις, δεν έχω πεθύσει ποτέ μου με κρασί. Ναι. Ποτέ μου. Γιατί αυτό είναι ένας μύθος. Λένε κάποιοι, εντάξει, μέσα στο κρασί ήταν, άρα έγινε αλκοολικός. Καμία σχέση. Όχι, καμία σχέση. Εγώ έγινα αλκοολικός από σπόντα που λένε. Δηλαδή, όταν ξεκίνησε στα τέλη της δεκαετίας του 70, ξεκίνησε η μόδα των μπαρ. Τότε εμπορευόμασταν και ουίσκια και βότκες και τέτοια. Και συνηθισμένος από το κρασί. Έκανα διάφορες βόλτες σε διάφορα μπαρ για να προωθήσω το προϊόν.
Πιες ένα, πιες δύο, πιες τρία. Μετά είχα και προβλήματα με την κυρά. Πιες ο αλκοολικός. Πίνεις γιατί θες να ξεφύγεις από την κατάσταση που είσαι. Με το αλκοόλ, φεύγεις. Πόσα χρόνια έμεινες στο αλκοόλ? Μέχρι το 91 που έπια το τελευταίο μου ρίσκι. Φτάνω στην Νέα Υόρκη. Γιατί στο πρόγραμμα που πήγα ήταν στο Νιούπορτ. Είμαι περίμενα εκεί πέρα αυτός. Και ήμουν τάπα στο αεροπλάνο. Του λέω, ρε φίλε, να συγκεράσω ένα ουίσκι. Μου λέει, εγώ θα συγκεράσω, λέει, και θα το τελευταίο σου, να ξέρεις. Πρώτα αλκοολικός αυτός. Και έτσι έγινε. Σταματάει στον δρόμο, χτυπάμε δύο και έφτασα μετά στο κέντρο. Και αυτό ήταν. Ήταν ένα κλικ κανονικά. Σταμάτησα να πίνω. Και από τότε σταύρω μου, στορκίζομαι στο φως μου, στα παιδιά μου, στο ό,τι θέλεις, δεν μου λείπει. Πόσο καιρό έμεινες εκεί? 30 μέρες. 30 μέρες, δύσκολες μέρες. Με στερήσεις και τα λοιπά, έτσι. Ναι, και στερητικά σύνδρομα. Σε δένανε? Όχι, όχι, τίποτα. Ελεύθερα. Ναι. Με χάπια όμως. Το αλκοόλ για να φύγει από τον οργανισμό σου θέλει 72 ώρες. Ναι. Με τις τρεις πρώτες μέρες είσαι με χάπια τούβλο. Κανονικά. Μετά πήγαινε στο κανονικό του κέντρο και είσαι μια χαρά. Άρα τις τρεις μέρες τις περνάς μαστουρωμένος με τα χάπια. Μαστουρωμένος, κανονικά, ναι. Και από αυτά τα 20 άτομα που ήμασταν στην ομάδα τη δικιά μας, τρεις μόνο φύγανε γιατί δεν αντέξανε. Να σε ρωτήσω κάτι. Δοκιμάζεις κρασί και το φτύνεις βέβαια. Αυτό δεν σε επηρεάζει καθόλου? Όχι, αυτό κοίταξε. Έτσι κι αλλιώς ο δοκιμαστής δεν πίνει ποτέ. Το ξέρω αυτό. Αλλά το στόμα του το βρέχει καλά. Το βρέχει το στόμα, βέβαια. Ναι. Δεν το πίνει την γουλιά που φτύνει. Όχι, βέβαια. Γι' αυτό έχουμε και δίπλα από τους δοκιμαστές. Έχουμε ένα λεκανάκι που το φτύνουνε. Αλλά την αίσθηση του κρασιού, την εκτίμηση που κάνεις για το κρασί, είτε είναι το χρώμα αυτό, είτε είναι η μύτη αυτή, είτε είναι η γεύση, η επίγευση που έχει σαφώς γιατί μένει στο στόμα, αυτά σε οδηγούν για να πεις ότι αυτό είναι το κρασί, είναι καλό, είναι καλύτερο και χαιρότερο. Ξανασκέφτεσαι τη ζωή σου και λες, Γιάννη, αυτό θα το έκανες διαφορετικά? Σταύρο μου, όσο και να σου φαίνεται περίεργο, ακόμα και για το αλκοόλ δεν μετάνιωσα. Επειδή σώθηκες, γιατί αν δεν είχε σωθεί. Δεν θα μιλούσα. Ναι. Διάβασα πάλι προχθές ένα βιβλίο του Ροθ, το Συναξάρι του Αγίου Πότη. Είναι ένα πολύ μικρό βιβλίο. Αλλά είναι τόσο καλή περιγραφή ενός αλκοολικού, που πραγματικά θα έλεγα κάθε αλκοολικός πρέπει να το διαβάσει. Και είναι μικρό, είναι τίποτα να πούμε έτσι. Το Συναξάρι του Αγίου Πότη. Ναι, δεν έκανε λάθος. Ο Γιάννης αναφέρεται στους αλκοολικούς. Γιατί πρώην αλκοολικοί δεν υπάρχουν. Ο αλκοολικός παραμένει αλκοολικός, ανεξαρτήτως αν έχει ξεπεράσει τις εξαρτήσεις του. Η απόφασή του να μιλήσει χωρίς περιστροφές για τον αλκοολισμό του έκανε μεγάλη εντύπωση τότε, το 2006. Ήταν η πρώτη εκπομπή των πρωταγωνιστών, Οκτώβριος. Ζέστη ακόμη και στην Άουσα. Ο Τρίγος είχε ολοκληρωθεί και για το Ξινόμαυρο. Και εμείς αναζητήσαμε μια μεγάλη σκιά να βάλουμε τις δύο πάνινες καρέκλες σκηνοθέτη. Το σκουλαρίκι είναι μια προσπάθεια για να είστε μέσα στο ρεύμα? Όχι, το σκουλαρίκι έχει πολύ πλάκα. Ο μπαμπάς μου ήταν μικρός, φορούσε σκουλαρίκι. Και του το είχαν βάλει σαν φυλαχτό, γιατί ήταν το τέταρτο παιδί σε μια οικογένεια εν τέλει 5 παιδιών, από τα οποία τα 3 πεθάναν μέσα σε ένα διάστημα 6 μηνών. Όταν τρώγαμε στο τραπέζι, μας έκανε διάφορα μαγικά μεταξύ των οποίων ήταν, περνούσε μια οδοντογλυφίδα μέσα από τα αυτή του και δεν μάτωνε. Και εμείς ήμασταν έτσι με ανοιχτό το στόμα. Ονομάζομαι Λίλα Πτάνη. Αυτό που δεν μου αρέσει είναι που φοράει σκουλαρίκι. Όταν γεννήθηκε η εγγονή μου, η πρώτη εγγονή μου, η οποία είναι τώρα 12 χρονών, είπα θα κάνω κι εγώ αυτό. Πώς είναι τώρα αυτό? Και από τότε που το έβαλα μου έμεινε. Και αντιμετώπισα πολύ μεγάλη έτσι ειρωνία από πολύ κόσμο, το οποίο με αφήνει παγερά διάφορο τι μου λένε, ας πούμε, για το σκουλαρίκι μου. Εγώ ξέρω ότι το αγάπησα το σκουλαρίκι. Μου λέει η δεύτερη εγγονή μου, η Λίλα, μου λέει, παππούλε, γιατί φορά σκουλαρίκι που φοράνε μόνο τα κοριτσάκια? Της έλεγα, γιατί φοράνε οι πειρατές σκουλαρίκι, ας πούμε? Γιατί το λιοντάρι έχει χέτι και η Λένα δεν έχει χέτι? Προσπαθούσα να την πείσω ότι η φύση, το στόλισμα γενικότερα, γιατί δεν μου αρέσει να στολίζομαι, το στόλισμα γενικότερα είναι μέσα στη φύση του ανθρώπου. Πώς φοράνε οι Σκοτσέζοι, φοράνε το κίλτους, ας πούμε?
και είναι μια χαρά αξιοπρεπέστατη. Γιατί με φοράει ο Καραμαλής, ας πούμε, φουστάνε τώρα. Λίγο εξεζητημένο, βέβαια. Ναι, είναι ωραίο να υπάρχει ένας παππούς στις Κούνιες που έχει βγάλει βόλτα τα γονάκια του και φοράει σκουλαρίκι. Στορκίζομαι το ότι προφασίζομαι δουλειές, δηλαδή οπουδήποτε και να είμαι, πολύ ωραία, τρεις, έχω πάρα πολύ σοβαρό έργο, δεν μπορώ να το χάσω. Και τρεις με πέντε χάνομαι. Χάνομαι. Αλλά τελικά αυτό δεν είναι η χαρά της ζωής. Τι είναι, τι θα μείνει σε τελευταία ανάλυση. Όλα αυτά είπαμε το 2006, κάτω από την παχιά σκιά μιας γέρικης βελανιδιάς. Θυμάστε τους πρωταγωνιστές που είχαμε κάνει το 2006 στο κτήμα? Ναι. Και κράτησε και πολύ ώρα. Το θυμάμαι. Ναι. Να σου πω κάτι για το κτήμα, να συναχωρηθείς. Ναι. Το καλοκαίρι δεν είχε μια κακοκαιρία μεγάλη και ανεμοθύρα και τέτοια εδώ στη Βορειοελλάδα. Ναι. Έριξε εκείνη τη βαλανδιά, τη 20 μέτρα, 30 μέτρα πόσο είναι. Έλα. Έριξε ο αέρας. Έλα ρε φίλε. Πέφτουν και οι βελανδιές. Ο κορμός της ήταν δύο αγκαλιές. Αλλά από μέσα ήταν κούφια. Εγώ δεν άντεξε τα 160 χιλιόμετρα αυτό που είχε. Πάει, πάει σκιά, πάει όλα. Πάντα αυτά τώρα να δούμε πώς θα το διαμορφώσουμε εκεί πέρα. Ναι. Να κάνουμε ένα τραπέζι από τα ξύλα της βραδιάς αυτής. Να βάλουμε τίποτα τέντια, τίποτα αυτά, ώστε... Γιατί κάνουμε εκεί διάφορες εκδηλώσεις, διάφορα τραπέζια, διάφορα. Θυμάμαι μία από τις φράσεις που μου είχες πει τότε, μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Νιώθω σαν το μουλάρι που περπατά στην άκρη του γκρεμού. Πού το δημιουργήσα? Είναι γιατί τελικά ό,τι έκανα, το έκανα στα άκρα. Τα μουλάρια έτσι είναι, περπατά τα άκρα και στον γκρεμό. Ναι, και σπανίως πέφτουνε. Και σπανίως πέφτουνε. Όχι όμως ότι σου να γύρεις το κεφάλι. Πρέπει να το πω ότι σε πολλές στιγμές άκουγες τον άλλον, μάζευες γνώμες, κατέληγες σε συμπεράσματα που δεν ήταν οι αρχικές σου αποφάσεις. Με το ανοιχτό πνεύμα του μπουτάρι δεν έχω γνωρίσει πολλούς. Σταύρο, εγώ είχα το εξής αθές πλεονέκτημα, ότι άκουγα από φύσιμο, άκουγα και ποτέ δεν πιστεύω ότι μόνο εγώ αυτό που πιστεύω είναι σωστό. Είχα μία διέστηση, είχα μία, αυτό είναι σωστό να πούμε. Αλλά πάντοτε άκουγα και άλλαζε και γνώμη. Με κατηγορούν ακόμα και για επιπόλαιο. Παιδιά, το να αλλάζει γνώμη δεν είναι κακό πράγμα. Αλλιώς είναι τα πράγματα φέτος, αλλιώς είναι μετά από 10 χρόνια, αλλιώς είναι μετά από 20 χρόνια. Το αντίστροφο είναι κακό. Αν είσαι, ναι, αν είσαι εδώ, είσαι συντηρητικός. Εγώ είμαι κατεξοχήν προοδευτικός που λέω και μου λένε μια είσαι με τους δεξιούς, μια είσαι με τα αριστερούς. Παιδιά, και οι δύο λένε καλά πράγματα. Mm. Αλλά και οι δύο λένε κακά πράγματα. Εγώ είμαι τα καλά πράγματα. Κατά την άποψή μου. Εξοικονομήστε χρήματα στους οικιακούς ή επαγγελματικούς σας λογαριασμούς ενέργειας με προνομιακά προγράμματα από την Elpedison. Καλέστε στο 18128. Elpedison. Δίπλα σας με όλη μας την ενέργεια. Γιατί εμείς πάμε και προσκυνάμε την Αγία Σοφιά, ξέρω εγώ, και αρνούμαστε στους Τούρκους να έρθουν και να προσκυνήσουν το σπίτι που γεννήθηκε ο ιδρυτής της Τουρκικής Δημοκρατίας. Όταν έχεις σε μια ορκομοσία 12 παπάδες, από αρχιμανδρίτες μέχρι μητροπολίτες, εμένα αυτό με ενόχλησε, διότι κυριαρχούσε το παπαδαριό μέσα στην αίθουσα. Και γλετζέδες θα έχει, και αλυταράδες θα έχει, και αδερφές θα έχει, και απ' όλα θα έχει. Είστε μισή ώρα εδώ και έχετε να σας δώσω όλο το Δημαρχείο. Πάρτε δρόμο! Πάρτε δρόμο! Το Καρακεσαριό, το Χουντικό, δεν θα το κάνουμε, δεν θα το κάνει δεχτό ο Δήμος Θεσσαλονίκης. Ή βλάκας είσαι ή κάνεις το βλάκα. Ένα από τα δύο. Και επειδή δεν είσαι βλάκας, κάνεις το βλάκα. Καλή, καλή, γιατί έχει, είσαι λαϊκιστής του κερατά. Να σου πω, πιο όμορφα είναι τώρα που είμαστε μακριά από τα δημόσια. Σταύρο μου, ανέπνευσα. Ναι. Παρόλο που με τρώει λίγο-λίγο, με τρώει πιο πολύ από μια στεναχώρια. Αυτός ο μαλάκας ο Δέρβας ακύρωσε ουσιαστικά ό,τι είχαμε ξεκινήσει. Την πεζοδρόμηση της Αγίας Σοφίας, την πλατεία Ελευθερίας, κάτι πεζοδρόμους που είχαμε προγραμματίσει, κάτι ποδηλατοδρόμους που είχαμε προγραμματίσει. Τα ακύρωσε. Γιατί ρε παιδί μου? Έτσι. Αυτός με μισή, ρε. Με μισή. Κόμπλεξ απέναντι στον μπουτάρι. Ακριβώς έτσι όπως το λες. Κόμπλεξ. Θέλω να αποδείξει ότι είναι καλύτερος. Χαρακτήρισε την αύξηση του τουρισμού και την πολιτική που είχαμε για τον τουρισμό, τα χαρακτήρισε
επικαιριακά και περιστασιακά κατήργησε τη διεύθυνση του Δήμου που είχα φτιάξει εγώ, που είχε με κόπο και βγήκανε παιδιά στελέχη μέσα από το Δήμο, όχι ξένοι. Μήπως σε τιμωρεί επειδή τον υποτίμησες? Μαλώσαμε στον δρόμο, μαλώσαμε. Ναι, τον υποτίμησες όμως. Δεν περίμενες ότι θα εξελιχθεί και θα γίνει και δήμαρχος? Δεν το περίμενες? Σταύρο μου, με 11% που πήρε, τι δήμαρχος να βγει? Από σπόντα βγήκε. Δεν βγήκε. Στο τέλος φέρνουν τον λογαριασμό, Σταύρο. Κοίταξε, σκέφτομαι. Τώρα που συμπλήρωσα ένα χρόνο που είναι εκτός, έχει ένα χρόνο από τις εκλογές. Γράψω ένα κείμενο, του στείλω στην εφημερίδα. Να κάνω αρκετές παρατηρήσεις. Γιατί δεν κάνεις αυτό, γιατί δεν κάνεις εκείνο? Μετά λέω, τι θες να κατέβεσαι να πούμε? Γιατί, άσου, γράψε το. Ναι. Πώς τον βλέπεις, Μητσοτάκη? Κοίταξε, τον γουστάρω πολύ. Ναι. Τον γουστάρω πολύ γιατί ήταν έτοιμος. Όλα τα άλλα είναι λόγια. Αυτό που έκανε με τον Πιερακάκη πρέπει να αλλάξει τη χώρα. Σε δύο χρόνια θα λειτουργούμε διαφορετικά. Να καρφώσω κάτι που μου είχες πει? Δεν το περίμενες. Δεν το περίμενα. Ναι. Δεν το περίμενα. Όταν έχεις 500.000 Έλληνες που ψηφίζουν τον Βελόπουλο και άλλους τόσους που ψηφίζουν τον πώς θα είπαμε τον άλλο τον Παγραμμά, τον Γιάννη τον Βαρουφάκη. Τι περιμένεις αυτή? Τι χώρα είναι αυτή δηλαδή? Από το ΣΥΡΙΖΑ ποιοι είναι αυτοί που είναι πραγματικά πατριώτες και θέλουν να σκέφτουν την Ελλάδα και όχι τον κόλο τους? Πάντως και ο Τσίπρας στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων. Εγώ τον εκτιμώ τον Τσίπρα. Το γνώρισα και προσωπικά. Άσχετα αν είναι killer, ξέρει τι θέλει. Θέλει να είναι αρχηγός και μπορεί και να καταφέρει μια χαρά. Ναι. Το μόνο ψεγάρι του Μητσοτάκη είναι ότι αυτή την ιστορία με τα αρχαία της Θεσσαλονίκης που τα είπε να αποσπαστούν. Είναι τεράστιο λάθος. Εμείς θα προσφύγουμε σε σίγουρο επικρατείας και εκεί δεν υπάρχει κάποιος να γλιτώσει. Είναι και το άλλο, εγώ θαυμάζω και την αντοχή του. Ρε. Είναι απίστευτο δηλαδή. Εάν ξεκαθαρίσει και κάτι πολιτικούς, αλλά τ' άλλο που έχει μέσα. Τους δεξιούς δεξιούς λες. Ναι. Εν τέλει νομίζω το σύμπλην γίνει σύντο. Να σου πω κάτι, δεν σ' αρέσει η Αθήνα, ε? Δεν είναι ότι δεν μ' αρέσει. Εγώ στην Αθήνα, όποτε σε βλέπω, σε νιώθω λίγο σαν κυνηγημένο. Είμαι σαν κυνηγημένο. Δεν κατάφερα να κάνω μια παρέα. Να πω ότι το βράδυ θα μείνω στην Αθήνα. Είχα τρεις-τέσσερις κόμενες στην Αθήνα. Και όταν έμενα, ήταν λόγω αυτών. Αλλά. Τι να κάνεις. Μην ξεχνάς και ότι μεταξύ 80 και 90 εγώ ήμουν χωρισμένος. Ναι. Τότε όποιο πάρει ο χάρος. Δηλαδή όταν είσαι μια γυναίκα είσαι πιστός? Ναι, αυτό ναι. Ναι, όταν έχω μια σχέση σοβαρή με μια γυναίκα είμαι πιστός. Αν έχω μια σχέση έτσι να περνάει η ώρα, άμα βρω κάποια άλλη αντίο. Αρκεί να είναι καλύτερα. Παραμένει ο Λουρίτ ο κορυφαίος σου? Κοίταξε, τα τραγούδια του Λουρίτ μ' αρέσουν πολύ. Έχω και ο Μπομπ Ντίλαν μ' αρέσει. Ο Μικ Τζάγκερ. Είναι επιθετικός όπως είναι, δεν καταλαβαίνει τίποτα από την Ζάγκα. Και έχει αφήσει εποχή, δεν είναι αστεία. Απ' την άλλη, μου αρέσει γενικώς το τραγούδι. Όχι το τραγούδι, η μουσική. Και ακούω ό,τι θέλεις. Το πρωί ακούω κλασική μουσική. Α, ναι. Ναι, το βράδυ ακούω κυρίως τους παλιούς, Νατίν Κολ, Φρανκ Σινάτρα, τέτοια να. Είναι και αυτό που λέει ο Λουρίτ, κάνε μια βόλτα στην άγρια πλευρά. Μωρό, κάνε μια βόλτα στην άγρια μεριά. Μάλλον. Κατιανά θέματα. Δεν θα σου πει «μα και μου», ό,τι και αν τον ρωτήσεις. Ο ίδιος με τους φίλους του, ο ίδιος στις επίσημες συνεντεύξεις. Αυτό είναι που τον κάνει αγαπητό και στα αγόρια και τα κορίτσια. Και πριν λίγα χρόνια, σύστηκε το Μέγαρο Μουσικής στην ομιλία του στο TEDx Academy. Ο Φόβος έχει δύο κόρες. Η μία η κόρη είναι η Απραξία. Η απραξία έχει σαν αποτέλεσμα να σε παραλύει, να σε αποπροσανατολίζει, να σε πανικοβάλει και τελικά να σε οδηγεί ίσως και στο θάνατο. Η άλλη κόρη είναι η δράση. Αυτή η οποία σε κάνει να βγεις από κάποια αδιέξοδα. Η δράση βέβαια μπορεί να σε οδηγήσει να πέσεις και με το κεφάλι πάνω στον τοίχο. Αλλά αυτό, εντάξει, περπατάει. Συνειδητοποίησα ότι μόνο αν κάνεις φίλο το φόβο, μόνο αν κάνεις φίλο το φόβο, μόνο αν μπορείς εσύ να μεταχειρίζεσαι το φόβο και όχι ο φόβος να μεταχειρίζεται σένα, μόνο τότε έχεις μια πιθανότητα να φλερτάρεις ή να παντρευτείς με την κόρη που λέγεται τόλμη. Αλλιώς θα σε φάει μιζέρια. Η συμβουλή είναι, δεν έχει κανέναν απολύτως λόγο στη ζωή σας να συγκρίνεστε με κανέναν άλλον.
Εάν συγκριθείτε, ας πούμε, με τον Ομπάμα, το έχω γραμμένο στο σκονάκι. Αν συγκριθείτε με τον Ομπάμα, θα αυτοκτονήσετε. Ο άνθρωπος είναι 45-50 χρονών και είναι πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Τι σχέση έχουμε όλοι μας εδώ πέρα μέσα. Αν συγκριθείτε με τον Μεγαλέξανδρο, που είναι και το σήμα του Δήμου Θεσσαλονίκης, θα αυτοκτονήσετε. Ήταν 32 χρονών και ήταν κυρίαρχος του κόσμου. Λοιπόν, δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος, δεν έχει νόημα να γίνονται τέτοιες συγκρίσεις. Οτιδήποτε κάνετε σε αυτόν τον κόσμο, αποφασίστε ότι πρέπει να το ευχαριστιέστε. Να είστε ευχαριστημένοι, μην κοιτάτε τι θα γίνει στο μέλλον. Το μέλλον μου θυμίζει το ανέκδοτο με τον γρίλο. Δεν ξέρω πόσοι το ξέρετε. Αντιμετωπίστε τα πράγματα, συνειδητοποιήστε αυτό που κάνετε. Έχετε την άποψή σας, κάντε τις υποχωρήσεις σας, αλλά ένα πράγμα να θυμάστε πάντοτε, ότι ο λόγος, για ποιο λόγο ήρθατε σε αυτόν τον κόσμο, δεν το εξετάζω. Ήρθατε όμως. Τουλάχιστον στη διάρκεια που είστε, κοιτάξτε να περάσετε καλά. Ευχαριστώ. Να φύγουν από τα κλισέ, δηλαδή. Προσπαθώ να περάσω στα παιδιά μια διάθεση, όχι επανάστασης, αλλά μια διάθεση ερωτήματος. Γιατί αυτό και όχι εκείνο. Αυτό το σκυλί είναι κακό. Όχι, δεν είναι κακό το σκυλί. Το σκυλί, άμα το πειράξεις, μπορεί να γίνει κακό. Κάθε φορά που λέω, θα πάω να συναντήσω τα παιδιά, ας πούμε, λένε, όχι, πάμε για ζαβολιές. Αυτό εμένα μου κάνει κέφι πολύ. Και νομίζω ότι αυτό είναι και ο ρόλος των παππούδων, δηλαδή. Την άταχτη ζωή, την άλλη πλευρά της ζωής, πρέπει να τη μαθαίνουν στους παππούδες. Μεγάλος ο πλανήτης Μπουτάρης. Αλκοολικός. Γυναικάς. Με την ποιητική έννοια του όρου, όχι την αγοραία. Επιχειρηματίας. Δήμαρχος. Παππούς. Τι μας έμεινε? Μπουτάρης, ο νέος Αρκουδιάρης. Πόσα ζώα έχετε? Τι είναι ζώα? Κανένα. Αρκούδες. Α, οι αρκούδες είναι μια άλλη ιστορία, έτσι, πολύ περίεργη. Διότι όταν ξεκίνησε, μας περνούσαν για τρελούς τελείως. Αλλά... Και ξεκίνησε παίρνοντας ουσιαστικά τις αρκούδες από τους αρκουδιάριδες. Ακριβώς. Έτσι ξεκίνησε. Ακριβώς. Από τους Ρώμ που είχαν... Ακριβώς. Τις αρκούδες για να χορεύουν. Η ιστορία όμως είναι πια. Το ότι υπάρχει νομοθεσία η οποία λέει ότι απαγορεύεται η κατοχή ζώων που δεν εξημερώνονται από ανθρώπους. Και τότε έκανα ένα κλικ στο μυαλό μου και είπα: το Υπουργείο Γεωργίας μπορεί να κατάσχει τις αρκούδες, αλλά δεν έχετε έτσι κάνει. Πού τις βάλει στο ασημαντικό τμήμα, θα τις πάει. Λοιπόν, το κλικ ήταν: κάνουμε ένα σταθμό υποδοχής, στο οποίο το Υπουργείο Γεωργίας θα κατάσχει τις αρκούδες και θα μας τις παραδίδει σαν μεσεγγιούχους σε μας. Το περασμένο Σάββατο ανέβηκα στο χωριό. Μας είχαν στείλει δύο αρκουδάκια, τα είχαν βρει, που είχαν σκοτώσει τη μάνα τους. Αυτά ήταν 5-6 μηνών, δεν ήταν παραπάνω. Τα κρατήσαμε στο κέντρο, τα συμμαζέψαμε, τα περιποιηθήκαμε τα αυτό και το περασμένο Σάββατο κάναμε την απελευθέρωσή τους. Να ενταχθούν δηλαδή πάλι στο φυσικό τους περιβάλλον. Με όλο τον προβληματισμό που υπάρχει, μπορούν αυτά που δεν μεγάλωσαν με τη μάνα τους ουσιαστικά παραπάνω λίγο, μπορούν να ενταχθούν πάλι. Τα μολύσαμε πάνω στο πρωινό πάνω στον Θεό και τα παρακολουθήσαμε γιατί είχε κολλάρα, έχουμε και τα DNA τους. Τη δεύτερη μέρα, το ένα από αυτά, και μάλιστα τι είχαν βγάλει τα παιδιά πάνω, Bradley και Cooper, το οποίο είναι αυτό, δεν ξέρω το. Κούκρο και τέτοια. Εδώ τα κορίτσια πάνω, Bradley και Cooper, εντάξει. Ο ένα πήρε τον δρόμο του και αντίο, έφυγε σε άλλο μέρα. Ο άλλο γύρισε γύρω από την προσωπική γύρω. Τότε εντοπίσαν τον Αρθούρο, ανεβήκανε, τον πήρανε και τον γύρισαν πίσω στο κέντρο. Δεν μπόρεσε να σωματωθεί. Συμβαίνει και με τις αρκούδες, έτσι. Συμβαίνει και με τις αρκούδες. Ο ένας βρήκε το δρόμο του, επέστρεψε στην άγρια φύση. Ο άλλος γύρισε στην ασφάλεια και στην ασφάλεια, γιατί κάθε μεσημέρι θα μου φέρω να φάω. Αυτός δεν ήταν μπουτάρης. Ο άλλος που έφυγε, μάλλον μπουτάρης ήταν.
Πάει καλά πάνω σε πάνω η ιστορία αυτή. Πάει καλά. Και όχι μόνο η ιστορία πάνω στο κέντρο και στο δακτυλό κλπ. Μετρημένα αυτή τη στιγμή είναι πάνω από 600 ζώα σε αυτή την περιοχή της, τη βορειοδυτική Ελλάδα και λίγο και στην περιοχή της Δράμασταν. Είναι πάνω από 600 ζώα. Εμείς όταν αναλάβαμε τις πρώτες καταμετρήσεις που είχαμε, είναι ζήτημα αν είχε 300 ζώα. Η ιστορία περπατήσει καλά. Ναι. Τώρα έχουμε ένα πρόγραμμα να ξεκινήσουμε να ενημερώνουμε τους χωρικούς στα χωριά ότι δεν πρέπει να έρχεται μια αργούδα. Δεν έρχεται να δει το καφενείο να πιει τσίπουρο. Η αργούδα έρχεται γιατί πεινάει. Υπάρχει ένας τρόπος να τη διώξετε. Με τίποτα δεν θα αφήσετε τροφή. Γιατί αν αφήσετε τροφή, θα ξάρθει αύριο. Να τη διώξετε με θόρυβο. Άρχισε το ραδιόφωνο, να παίζει δυνατή μουσική. Άρχισε φώτα. Θα φύγει. Ας τα βρίσκουμε τις αργούδες. Βέβαια, σήμερα είμαστε λίγο όλοι οικολόγοι. Αγαπάμε τα ζώα, αγαπάμε τα πουλιά, τα άγρια πουλιά, τα άγρια ζώα. Όταν ξεκίναγες τον Αρκτούρο, ήσουν ο τρελός που μάζευες αρκούδες. Και τι δεν ακούσαμε τότε, και τι δεν ακούσαμε. Όταν προστατεύεις την αρκούδα, προστατεύεις όλο το δασικό σύστημα. Έφυγε η αρκούδα, πήγαν όλα. Και ο λύκος φυσικά. Έχει ένα βιβλίο για το λύκο, την πρώτη φορά που το διάβασα. Σταύρο, σχεδόν έκλαιγα. Που δεν με γουρούνται, εγώ δεν είμαι πολύ συστηματικό. Λύκη, σας παρακαλώ, μην κλαίτε. Αυτό θα σου το πω έτσι με δύο λόγια. Στον Καναδά, οι κυνηγοί των ταράνδων κάνανε παραστάσεις στο Υπουργείο για να μπορούν να σκοτώνουν τους λύκους. Ο Υπουργείο τότε είπε: όχι, παιδιά, έστειλε έναν βιολόγο και έστεισε ένα δίκτυο να παρακολουθεί τα κοπάδια των λύκων. Να κυνηγάνε ή όχι τους ταράνδους. Οι λύκοι έχουν ένα οικογενειακό σύστημα. Έχουν τον παππού, έχουν τον παπά, το θείο, τα αδέρφια, τα ξαδέρφια, μανάδες κλπ. Τα παιδιά. Και αυτοί παρακολουθούν τα κοπάδια. Δεν δορμάνε ποτέ στο κοπάδι. Εάν ξεμείνει πίσω κανένα αρρωστημένο, αν ξεμείνει πίσω κανένα χτυπημένο, κανένα το καθένα, αυτό τρώνε. Άρα καθαρίζουν και λίγο τη φύση. Είναι και κυνηγή, αλλά δεν σκοτώνουν το ζώο όπως ας πούμε το λιοντάρι. Και αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό του λύκου. Άρα αν ήσουν ζώο, μάλλον λύκος θα ήσουν παρά αρκούδα. Το παλιό παιχνίδι που παίζαμε μικρή. Δεν ξέρω, και τα δύο τα γουστάρω. Η αρκούδα είναι πιο κυρίαρχο. Ο λύκος είναι πιο πολεμιστής, ας πούμε. Καλό βράδυ, Γιάννη μου. Αυτά, Σταύρο. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Σε ευχαριστώ πολύ, Γιάννη μου. Να είσαι καλά, Σταύρο. Σε ευχαριστώ πολύ. Θα μας λείψει, έγραψε ο Μιχάλης Μητσός, αποχαιρετώντας πριν λίγους μήνες τον Δήμαρχο Μπουτάρη. Και συμπλήρωσε, σε ό,τι αφορά την προσωπικότητα του Μπουτάρη, την ντομπροσύνη του, το χιούμορ του, την ανεξαρτησία του, τον βαθύτατο φιλελευθερισμό του, ακόμη και τις αντιφάσεις του, η Θεσσαλονίκη ήταν τα τελευταία χρόνια πολύ τυχερή. Θα συμφωνήσω. Και γι' αυτό ήταν σήμερα στο podcast πρωταγωνιστές. Γιατί τα podcast δεν αγαπούν τα αραχνιασμένα κλισέ και τους τύπους που έχουν καταπιεί μπαστούνια. Ευχαριστώ την Έλληνα Δημητράκη και την Χρύσα Κούρεντα για τη συμπαράστασή τους. Αναζητήστε μας ξανά σε λίγες μέρες. Θα σέβη μου. Να σου να θεμοκότης, να σωθεί η ανθρωπότης, στο μεθύσι σου απάνω, να μαχαιρώνε στο χαρό. Να σου να θεμοκότης, να σωθεί η ανθρωπότης, στο μεθύσι σου απάνω, να μαχαιρώνε στο χαρό. Διάβασα πριν από μερικές μέρες ένα στίχο που μάλλον σου πηγαίνει, ούτε θυμάμαι ποιος το λέει, ένας Γερμανός νομίζω, ένας Γερμανός φιλόσοφος, ότι ελευθερία δεν είναι να διαλέγεις ανάμεσα στο μαύρο και το άσπρο, αλλά να μπορείς να αποκηρύσεις αυτές τις επιλογές. Και νομίζω ότι εσύ το έχεις κάνει πράξη στη ζωή σου πάρα πολύ έντονα. Ξέρεις, εκτός από αυτό, μια παραπλήσια ιστορία είναι η προσευχή των αλκοολικών, η οποία λέει, Θεέ μου, δώσε μου την ηρεμία να μπορώ να δέχομαι τα πράγματα τα οποία δεν μπορώ να αλλάξω. Το κουράγιο να αλλάξω τα πράγματα που μπορώ και την σοφία να αντιλαμβάνομαι τη διαφορά. Τα podcast είναι δωρεάν για όλους. Μπορείς να τα ακούς στο pod.gr, αλλά μπορείς να τα κατεβάσεις και στο κινητό σου. Αναζήτησε μια δωρεάν εφαρμογή podcast και βρες όλα τα αγαπημένα σου podcast. Για να τα ακούς όποτε θέλεις, χωρίς να καις τα δεδομένα σου και χωρίς Wi-Fi.
Επωφεληθείτε και εσείς από προνομιακά προγράμματα και υπηρεσίες ενέργειας για το σπίτι ή την επιχείρησή σας σε πολύ χαμηλές τιμές. Καλέστε στο 18128 για να βρούμε μαζί αυτό που ταιριάζει στις ανάγκες σας. Elpedison. Και στους πρωταγωνιστές είμαστε δίπλα σας με όλη μας την ενέργεια. Pod.gr. Το καλό να ακούγεται.